παπατζή με την πάει παρουσία του. Όλοι μ' αγαπάνε! Όλοι τον αγαπάνε! Τον αγαπάτε! Παράτε και μου αγαπή! Παράτε like! Αυτό θα μας τεβάει να το ξέρετε, είμαι ο καλύτερος όλων, ο νέος πρωθυπουργός, ο νέος κρατικός! Ήρθαμε για να περάσουμε ωραία! Στόχος μου να σας διασκεδάσω! Είμαστε λοιπόν εδώ πέρα με τον Τάσο ή αλλιώς Super Pochep για να κάνουμε ένα γαμάτο challenge. Θα βάζουμε αυτά τα υπέροχα ζαχαρωτά στο στόμα μας και θα προσπαθούμε να πούμε αγάπη μόνο. Θα τα καταβροχθήσουμε, παιδιά, μοιράστε αγάπη, διαδώστε το και πάμε να διασκεδάσουμε μαζί παρέα. Ήρθαμε για να παίξουμε και ήρθα για να μείνω. Όλοι μ' αγαπάνε. Λοιπόν, ο νικητής του challenge είναι αυτός ο οποίος θα βάλει τα περισσότερα ζαχαρωτά στο στόμα του και θα μπορέσει να πει το αγάπη μόνο. Νιώθω ήδη ότι ο ανταγωνισμός και ο συναγωνισμός είναι τεράστιος. Θα παίξω δίπλα σε έναν άξονα εκεί. Θα έχω να λέω ότι περπάτησα δίπλα σε γίγαντες. Καλώς τον. Βαράτε τον, αγαπάτε, βαράτε! Σ' αγαπώ! Ξεκινάς πρώτος. Ζαχαρωτένο πέρα, παιδάκια, έχουμε τα στρουμφάκια. 2 στρουμφάκια στο στόμα. Θα τα βάλω όλα, παιδιά. Ξεκινάμε. Ρίχτω. Αγάπη μόνο. Έτσι! Πάνε καλά. Αυτό δεν χάρη. Αγάπη μόνο! Έτσι μόνο. Άδειο. Τρία. Τρία. Αγάπη μόνο. Δεν μπορώ να νικήσω τα μαλάκα, είναι μόνο. Άλλο τρία. Αγάπη μόνο! Άλλα τρία πάνω. Ήρθα για να μείνω. Όλοι μ' αγαπάνε και τα παιδάκια τα μικρά. Τα παιδάκια. Σε αυτό το γύρο μου ξεφτύλισες. Πάτα. Παραδέχομαι ότι Ρίξτα. πάμε καλά. Όχι, πόσο έβαλες. 9-10. Δεν μπορεί να μιλήσει. Κατάπιε μία. Έλα το έχουμε. Δώσ' το μου. Αγάπη μόνο. Έχω μάθει ότι είσαι πολύ καλός τρίπερ. Θα κάνουμε ένα χωνευτικό για την αγάπη του κόσμου. Όλα γίνονται. Έτσι. Παράτε εδώ πέρα. Έχεις αφήσει... Θα το βάλω το πιάτο. Θα το βάλω το πιάτο. Βάλε το πιάτο μαζί. Κάτω σ' αγαπώ. Ο τύπος τρώει 200 γραμμάρες. Αγάπη μόνο. Μέσα από τη διέντη γιατί έχει καλοκαίρι. Δεν μπορώ να συναπτυχθώ, δεν γίνεται. Είναι Είναι τρελός. ο καλύτερος Είναι όλων. τρελός, δεν μπορώ να Γιατί έρχεται η καλοκαίρι, θα χαροτά διέντη. θα μας δώσουν την πολυκατοικία, το πιστεύω. Νέο challenge με λεμόνι. Ότι πας στην καμπούλια αρχηγός, λεμονάκι, το κόβουμε, βλέπουμε αντιδράσεις και είναι και διέτης για μια διατροφή. Έτσι. Μία συμφωνή για το καλοκαίρι, στρίβουμε το λεμόνι μέσα σε ένα λίτρο νερό και πάμε κομμάτι στην παραλία. Ο τύπος με κερδίζει 1-0, βέβαια, πάμε για την Δεν ισοπαλία. ξέρω, δέχομαι τον λόγο του παιδιά, το ευχαριστώ, σας ευχαριστώ. Όλοι με αγαπάνε, όλοι τον αγαπάνε, τον αγαπάτε παράτε. Πάμε για το δεύτερο challenge, θα πάμε από μισό λεπτό. Είμαστε όλοι εδώ, όλοι μας αγαπάνε, λεμόνι, άσχημη Δώσ' φάτσα, αγάπη στο ακόμα και σε λεμόνι. αυτό μας δώσει φάτσα. Θα δώσουμε. Ο λεμόνι τώρα θα μου δώσει αγάπη, δώσ' μου αγάπη, δώσ' μου αγάπη. Έλα, δώσ' αγάπη. Πάμε, πάμε, λεμονάκι. Λεμονάκι. Λέω, Μου τσιδέζουν, ρε φίλε. Μαλάκα, μου δώσε αγάπη, μου δώσε αγάπη. δάκρυσε, δείτε το. Παιδιά, είναι αλήθεια τα μάτια μου δάκρυσαν μόνο. Μου δώσε αγάπη, δώσ' μου αγάπη. Τσάι με λεμόνι ήταν αυτό, παιδιά. Πήρα πολύ αγάπη. Τρέχουν τα χάλια μου, τα κρυγώνω, παιδιά, είναι στα δακρυγόνα αγάπης. Ένα κατανάχη αγάπης. Ένα σύμπαρος αγάπης από το λεμόνι, λεμόνι σε αγαπάω. Μόνο λεμονάδα, παιδιά. Εδώ θα μου δώσει όμως τον πόντο. Εννοείται ότι Γιατί ήμουν καλύτερος. είναι καλύτερος, αποχώρησα δεύτερος. Πάντα στο ήθελα να σκεφτάσω τον λαό μου. Όλοι με αγαπάνε, ήρθα για να Όλοι τον αγαπάνε. Ο νέος στρατηγός. Πάμε για το τρίτο και τελευταίο challenge, να δούμε ποιος θα κερδίσει. Επανερχόμαστε αλάνια μου, όλοι το διασκεδάσουμε το καλύτερο βίντεο. Θα είναι viral αύριο. Καλώς ήρθαμε στο τρίτο Θα challenge. στο δείξω Κύριος εγώ. Αμπατής εδώ πέρα, θα σας δείξω το φιλί του έρωτα και πώς θα Δείξω το προσεγγίσετε φιλί σου. κάθε κοπέλα. Εδώ πέρα έχουμε κανέλα, extra spicy, σκορδό καφεΐνη για να ανοίξει το μάτι. Φυλάω τα βράτσα, μου λένε πως είναι τα βράτσα τόσο μεγάλα. Τους δίνω αγάπη, δώσου αγάπη. Πάμε με τη γλώσσα και οργάνα. Πάμε. Μαλάκα. Είναι ωραίο! Ωραία. Ωραία όμως. Ρε μαλάκα, γιατί έβαλες αυτό το πιπέρι
την αγάπη. Εδώ πέρα ζαχαρωτό για την αγάπη. Και ζαχαρωτό εδώ πέρα μανιά συνεχίζει. Είμαι φλίπερ με ζαχαρωτό διέτηση. Έτσι. Εννοείται μάνια μου. Όλοι τα θέλετε. Όλοι τα φιλάκια γιατί είμαι ο καλύτερος. Πάω. Βάστα μου. Είναι τα λάνια. Επανερχόμαστε με ένα επεισόδιο σύντομα λάνια. Σούπερ πόσε παντού. Παλάνια μου, αυτό ήταν το challenge με τον κύριο Γιώργο Αμπατζή. Περάσαμε καταπληκτικά, σύντομα και σε νέο βιντεάκι. Αν αγαπάτε, παράτε και να θυμάστε ότι στη ζωή υπάρχει μόνο συναγωνισμός. Ο ένας να βοηθάει τον άλλον. Ήρθα για να σας ενώσω. Τι καλύτερο, διασκεδάσαμε. Ένας είναι ο νικητής. Εσείς! Κάνε μια εγγραφή στο κανάλι. Ένα πράγμα να κλείσει. Το κλείσιμο. Λοιπόν, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, όλα τα social media, Instagram, Facebook κτλ. Από κάτω και του Το original προφίλ στο Instagram, ο Τσέλης κάτω Παύλα Τάσος, τον αγαπάτε δεν πάτε. ακολουθάμε κανέναν. Μηδέν ακολουθάω γιατί είμαι ο καλύτερος όλων, αλλά σας στηρίζω όλους με καρδούλες παντού. Τον αγαπάμε. See you babies!